εντάξει. Ζούμε καθημερινά και αυτό το διαπιστώνεται από κάθε ενέργεια αυτής της τρικομματικής κυβέρνησης, ότι ο δρόμος για την οικονομική ανάκαμψη της χώρας περνάει μέσα από την εξαθλίωση του εργαζόμενου κόσμου. Την ίδια ακριβώς πολιτική ακολουθεί και το Υπουργείο Παιδείας. Μια νεοφιλελεύθερη πολιτική που θέλει λιγότερα σχολεία, με πολύ λιγότερα χρήματα, δραματικές δηλαδή μειώσεις στη χρηματοδότηση της παιδείας και εξαθλίωση στις εργασιακές σχέσεις των εκπαιδευτικών. Το ίδιο συμβαίνει και στην ιδιωτική εκπαίδευση. Το Υπουργείο Παιδείας λειτουργεί περισσότερο ως χρηματοδότης του συνδέσμου των ιδρυτών των ιδιωτικών σχολείων. Με πρωτοφανή στα ιστορικά ενέργεια αφαιρεί από τους ιδιωτικούς εκπαιδευτικούς εκατομμύρια ευρώ, τα οποία στερεί και από τα ασφαλιστικά ταμεία τα οποία καταραίουν και τα δίνει στους ιδιώτες. Οι οποίοι ιδιώτες σε απευθείας συνδιαλλαγή με την Τρόικα εφαρμόζουν την πολιτική τους. Είναι η αρχή του τέλους και όχι τα τελευταία μέτρα όπως δηλώνει ο Πρωθυπουργός στη Βουλή. Είναι η αρχή του τέλους των εργασιακών σχέσεων και ο μόνος δρόμος απέναντι σε αυτή την πολιτική είναι να αγωνιστούμε για να υπερασπίσουμε ό,τι έχουμε κατακτήσει μέχρι σήμερα.